Άγιος ο Θεός,
Άγιος Κύριος, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος Κύριος, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς, Κύριε λάησον στις αμαρτίες ημών, δέχοντας συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και Υιές τας ασθενείας ημών, ένε και εν το όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών, ο έμ της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελευθέρω τα ασυλία σου και νυχτήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των εμπειρίων σε δώσει μην σήμερον, και άπλης ημίν των φίληματα ημών, πως και εμείς αφημίν των φιλέτες ημών. Και εμείς ανέγγις ημάς πειρασμόν, αλλά ρίξε ημάς από το πονηρό. Ότι σου εστί η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Τους ροπεούκους αγγίδας της ευσεβούς παρατάξεως, τους διδασκαλίας βαγγέλης πλάνης και συντρίψαντας, τους της τριάδος κρατέους υπερμάχους και οφθέντας κόσμο εις του Χριστού και νόσεως υφηγήτωρας, τους μάρκους διαδόκους και Αλεξανδρίας κοσμήτωρας, συν των Παρσόφων Κυρίων, των Θεόκων Αθανασίων, πάντες οι Ορθόδοξοι ζεύτε πιστός, εγκομίων ύμνης ενέσομεν, ότι της ευσεβίας ημίν των κηρύγνων πετράνωσαν. Ερυθράξαντες Ορθοδοξίας, πάσαντες Ορθοδοξίας, νηθείτε τροπεαφόροι και γόνατε, η ευσεβίαν τα πάντα τουρτίσαντες, την Εκκλησίαν μεγάλος κοσμήσαντες, αξίας έπρεπε Χριστόν των Θεών ευχές ημών, δωρούμενος βάση των Μεγαέλεων. Και αείς τους αιώνας των αιώνων αμήν. Σε την λεσίδες άσον την σωτηρία του γένους ημών, παρυμνούμεν Θεοτόν και Παρθένε, εν της ακίνατη εξού προσληφθήσει ο Υιός σου και Θεός ημών, το διασταυρού καταδεξάμενος μάθος, και μικρώσατο ημάς εκθοράς ως φιλάνθρωπος. Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογία Κυρίου και έλεος έλθει εφημάστη αυτού θεία χάρητη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι, ο εναγής θαυμασμός